Έλα, κράτα. Και το είπατε στην κλίνη και τρομερό χιόνι. Και ήμουν με το μάντλα. Και πάμε προς την Ντόλαρη. Хочу такие симптомы, как мало. Роги же они симптомы, только я не знаю, это. Сейчас там еши, видите? Куда? Штрафери сараше, куда кушать километра? Вам я не знаю. Виктин. Говори бить. Кепченки με καμιώτες. Όχι ακριβώς, γιατί θα μείνουμε σε λίγο. Άρα που θα μείνει το μάζα, ρε. Που δεν έχουν μουσικά, ρε. Ωπ, είχε από τρώνα. Ωπ, πάτα κάτι. Έρχομαι ξανά. Ωπ, έφυγε ξανά. Ωπ, έφυγε με. Πού μαλάκα. Μόλις φάγαμε με μεγάλο μπουκούμα. Μπράβο του. Περιμένετε και εσύ εκεί να δείτε το μεγάλο σου. Πάτε κρατάω. Αυτή ήταν η τρελή πορεία της Αρκούδας. Πάμε και εδώ. Μπάστα. Ο Λίχος. Με το τρελό δικό.